Με τον Παναθηναϊκό από το 65. Ξανά. Εκτελεί ο Ρεκόμπα. Η κόντρα ο Λάγκα. Γκολ 1-1. Ο Κουμορτζή θέλει να γυρίσει και να σκοράρει στο 60. Είμαστε στο 35ο, ωραία προσποίηση του Ρεκόμπα, κερδίζει τις κόντρες και 1-0 για τον Πανιόνιο. Ένα πολύ ωραίο γκολ και τυχερός λίγο, αλλά η προσποίησή του... Ένα τέρμα, ο Στογιάννοφ με αυτή την πολύ ωραία κίνηση που θα δείτε απέφυγε τον Ζούνιορ, έδωσε την κατάλληλη στιγμή την μπάλα στον Ρεκόμπα. 0-3. Ένας ιδανικός Πέτρο Μίχο ποδοσφαιρικός συνδυασμός και από τον Στογιάννοφ και από τον Ρεκόμπα. Φοβερά δείγματα και οι δύο. Βέβαια, μερικούς τους πήρε την περασμένη εβδομάδα που είπαμε ότι έχουμε καιρό να δούμε ένα Ρεκόμπα. Ένα τέτοιο παίκτη. Είναι ο σκόρερ του δεύτερου γκολ του Πανιωνιδίτε. Από τον Ουρουγουανό ξεκίνησαν όλα, ο οποίος πάει να παίξει το 1-2 με τον Λουρέντσο, τα καταφέρνει, τον έχασε ο αντιπαλός του εκεί. Και ο Αλβάρο Ρεκόμπα, παλιά μου τεχνικόσκηνο, με 2 κινήσεις στο 20ο.